100 μέρες σχεδόν οι υποψήφιοι βατραχάνθρωποι του στρατού Ξηράς θα καταθέτουν τις δυνάμεις τους για να φτάσουν σε αυτό το επιχειρησιακό επίπεδο. 100 μέρες συνεχούς εκπαίδευσης. Ποιοι και πόσοι από αυτούς που δήλωσαν υποψηφιότητα θα καταφέρουν να φτάσουν στην τελική ευθεία και να κόψουν το νήμα, θα το δείξουν οι ψυχικές και σωματικές τους αντοχές. Δεν κάνουμε τη στραβά μάτια για τον καθένα. Όποιος μπορέσει να ακολουθήσει το πρόγραμμα εκπαιδεύσεως του σχολείου και ανταποκριθεί στις απαιτήσεις μας, θα αποφοιτήσει κιόλας. Όποιος δεν μπορέσει να ανταπεξέλθει, θα φύγει. Είτε από μόνος του, είτε μετά από συμβούλιο που γίνεται από τους εκπαιδευτές. Στραβά μάτια δεν γίνονται για κανέναν. Δεν υπάρχει δύσκολος στόχος. Οι δύσκολοι στόχοι της δυσκολίας βάζουμε εμείς στο μυαλό μας. Από εκεί και πέρα, καρδιά και μυαλό συνεργάζονται για να αποφύγουμε κάθε δυσκολία. Πάμε. Προχωράμε. Πολλά από τα πλάνα που βλέπετε δεν έχουν την ευκρίνεια που θα έπρεπε. Και αυτό για λόγους ασφαλείας. Αφού τα πρόσωπα που εκπαιδεύουν τους βατραχάνθρωπους, αλλά και οι υποψήφιοι βάτραχοι του στρατού Ξηράς, είναι απόρριτα πρόσωπα των ειδικών δυνάμεων. Βρεθήκαμε κοντά σε 37 στελέχη των ειδικών δυνάμεων, τα οποία άφησαν τις μονάδες τους, επέστρεψαν στο κέντρο εκπαίδευσης ειδικών δυνάμεων και μετεκπαιδεύονται στις τεχνικές του βατραχανθρώπου. Το νέο αυτό σχολείο έχει συσταθεί από αξιωματικούς και υπαξιωματικούς του στρατού Ξηράς, οι οποίοι φοιτήσαν σε ειδικά σχολεία του εξωτερικού και εξειδικεύτηκαν πάνω σε αυτά τα αντικείμενα. Το 24ωρο στο σχολείο υποβρύχιων καταστροφών του στρατού Ξηράς φαντάζει ιδιαίτερα μικρό. Η εκπαίδευση και στα 4 στάδια που χωρίζεται είναι ιδιαίτερα απαιτητική και επίπονη. Τα πλάνα που βλέπετε είναι μόλις από την 3η μέρα της εκπαίδευσής του. Στίβος μάχης για την σταδιακή εκγύμναση του σώματος. Συνεχής γυμναστική. Όπως βλέπετε, οι ακριανοί κοιτάνε αριστερά και δεξιά, όλοι έχουν από έναν τομέα. Θεωρητικά μαθήματα. Ελέγχω δεξιά, ελέγχω εμπρός, καθαρός, φεύγω. Πολλές ώρες κολύμπη παρά το κρύο νερό. Δηλαδή, στη φυσιολογία των καταδείξεων μπορούμε να καταλάβουμε πώς αντιδρά ο ανθρώπινος οργανισμός όταν βρισκόμαστε υποποίηση. Μαθήματα σε αίθουσες με χρήσιμες πληροφορίες που πρέπει να ξέρει ένας υποβρύχιος καταστροφέας. Αυτό είναι το 4ο σχολείο υποβρύχιων καταστροφών στρατού Ξηράς. Έχουν ξεκινήσει 37 εκπαιδευόμενοι. Βρισκόμαστε στην πρώτη φάση, που είναι η βελτίωση της σωματικής τους ικανότητας στο κολύμπι και σε διάφορα δυναμικά αντικείμενα. Η δεύτερη φάση, που είναι δεξιότητες στην πισίνα και στη θάλασσα. Η τρίτη φάση, που είναι το ανοιχτό κύκλωμα. Και η τέταρτη φάση, η τελευταία, που είναι το κλειστό κύκλωμα, μαζί με καταστροφές για το επιχειρησιακό κομμάτι των ειδικών δυνάμεων. Το μεγαλύτερο μέρος της εκπαίδευσης, όπως είναι λογικό, στελέχοι και εκπαιδευόμενοι το περνούν κοντά στο αλμυρό, υγρό στοιχείο, γιατί από εκεί θα δράσουν. Οι τελευταίοι σταματάνε το μπροστά και πάνε όλοι μαζί. Κατανοητό? Παλικά. Τα φαινόμενα υποθερμίας, ιδίως τις πρώτες μέρες της εκπαίδευσης, είναι αρκετά. Γι' αυτό υπάρχει πάντα σε ετοιμότητα γιατρός και ασθενοφόρο, ώστε να αντιμετωπίσει την κατάσταση. Θα ήθελα να γίνω υποβρύχιος καταστροφέας. Το σχολείο του στρατού είναι πολύ δυνατό. Οι απαιτήσεις είναι μεγάλες. Με μεγάλη υπομονή και θέληση όλα θα πάνε καλά. Μέχρι και πριν από λίγο καιρό, τα στελέχη του στρατού Ξηράς περνούσαν την εκπαίδευση στην διοίκηση υποβρυχίων καταστροφών του πολεμικού ναυτικού. Ωστόσο, οι συνεχείς αλλαγές σε διεθνές στρατιωτικό επίπεδο έφεραν το στρατό μπροστά σε ένα νέο ξεκίνημα, το οποίο, όπως φαίνεται, έχει επιτευχθεί μέσα από ένα ιδιαίτερα δύσκολο σχολείο. Όλοι οι εκπαιδευτές στο συγκεκριμένο σχολείο έχουν επιλεγεί ένας προς ένας. Όπως προανέφερα πιο πριν, έχουν περάσει αντίστοιχα σχολεία, αντίστοιχες εκπαιδεύσεις, είτε εσωτερικού είτε εξωτερικού. Όπως και πριν την επιλογή των εκπαιδευτών, γίνεται ένα πρόγραμμα μόνο για τους εκπαιδευτές, ώστε οι εκπαιδευτές να δουν να βιώσουν και αυτοί από μόνοι τους τη δυσκολία του σχολείου,
ώστε να μπορούν να κρίνουν και να καταλάβουν πότε ένας μαθητής είναι κουρασμένος και αναλόγως να συμπεριφερθούν στο μαθητή. Να βλέπω ζευγάρια καλά, ψαγμένοι ωραία. Όταν απλώνω το χέρι, ο ένας θα μπορεί να πιάσει τον άλλο. Το ζευγάρι θα μας σώσει πρώτα. Δεν άκουσα. Στο ΣΥΚ, όπως λέγεται το σχολείο, οι εκπαιδευόμενοι καταδρομής μαθαίνουν ότι πάντα δρούν σε ζευγάρια και πάντα πρέπει να προσέχει ο ένας τον άλλο. Το συνεχές κολύμπι και η γυμναστική είναι το πρώτο στάδιο στο σχολείο των υποβρύχιων καταστροφέων του στρατού Ξηράς. Λίγοι είναι αυτοί οι οποίοι θα τα καταφέρουν και αυτό θα φανεί στο τέλος, μετά από 3 μήνες. Στο επόμενο στάδιο οι υποψήφιοι βατραχάνθρωποι μπαίνουν σε λίγο πιο βαθιά νερά. Δηλαδή αρχίζουν να έρχονται σε επαφή με τα πρώτα στάδια της κατάδυσης. Εμείς θα είμαστε εκεί και ο φακός της εκπομπής μας θα καταγράφει καρέ-καρέ τις προσπάθειες αυτών που θέλουν να γίνουν οι σκληροτράχυλοι των ειδικών δυνάμεων.